Γεια σας παιδιά, από εδώ White Girl GR, τι κάνετε? Λοιπόν, ακούστε, αυτό θα είναι το πρώτο μας βίντεο και δεν θα κρατήσει βέβαια και πάρα πολύ. Απλώς έτσι για να μας αναγνωρίσετε. Καλά, βέβαια, χειρισμένο μου στέγεται. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα δίνουμε το λόγο στον Shadow Girl GR. Πες και εσύ. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Shadow Girl GR. Είμαστε αυτή τη στιγμή στον υπολογιστή του φίλου μου του White Girl GR. Οπότε δεν μπορείτε να δείτε το skin μου, βέβαια. Εδώ πέρα έχουμε τον εγκέφαλο. Προσπάθησε να φτιάξει κάτι που να μου θυμίζει, αλλά δεν πέτυχε. Τέλος πάντων, το skin μου είναι στρατιωτικό και ήθελα να σας πω για το skin ότι... σου. Ναι, πολλά λες. Ήθελα να σας πω ότι αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο και είπαμε να κάνουμε... να σας πούμε λίγο πολύ τι θα κάνουμε. Λίγε εσύ, λίγε, εγώ εδώ πέρα κάνω. Ναι, έχεις να πεις και εσύ πράγματα. Μόλις ανατρέξεις το τέτοιο. Τέλος πάντων. Ναι. Άντε, γεια. Άσε με λίγο να μιλήσω, θα κάνουμε Minecraft βίντεο. Οτιδήποτε μπορούμε, θα μπαίνουμε σε σερβερ. Ή φωνάζει νύχτα είναι. Θα μπαίνουμε σε σερβερ, θα κάνουμε PvP, Skywars, modes. Ναι, για να μας γνωρίσετε και καλύτερα, θα σας ενημερώσουμε ότι εμείς θα ανεβάζουμε βίντεο όποτε μπορούμε. Ναι, τώρα κυρίως εγώ. λόγω εξετάσεων και φροντιστηρίων. Αλλά τέλος πάντων, επίσης θα κάνουμε... Το κύριο θέμα μας είναι το Minecraft φυσικά. Θα κάνουμε και extra gaming, όχι League of Legends, πιο πολύ θα παίζει ο φίλος μου σαν το World GR, γιατί εγώ δεν είμαι και πολύ του LOL. Επίσης θα κάνουμε και αγκάριο και από εκεί και πέρα ό,τι άλλο μας βολέψει, γιατί δεν έχουμε και τα κατάλληλα μέσα. Ακριβώς, όπως είπε ο φίλος μου ο White Warrior, θα κάνουμε βίντεο όποτε μπορούμε. Και είπαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο έτσι για την αρχή για να μας γνωρίσετε. Λοιπόν, προς την ενημέρωσή σας, εγώ κυρίως, ο White World GR, σκέφτομαι να κάνω και horror maps και adventure map και όλα τα παρακάτω. Επίσης σκέφτομαι που και που όταν ανεβάζει κάτι καινούριο update το Minecraft θα σας ενημερώνω για ό,τι καινούριο υπάρχει. Και ο Shadow World GR λογικά θα κάνει πιο πολύ servers και έτσι, γιατί εμένα το PC μου δεν είναι και το καλύτερο. Ακριβώς. Εγώ θα αναλάβω τα βαριά... Βαριά, πολύ βαριά. Ναι, τα βαριά προγράμματα. Πάρα πολύ βαριά. Ναι. Και ο φίλος μου ο White Girl GR από εδώ πέρα θα κάνει updates και τέτοια. Να σας πούμε ότι θα κάνουμε βίντεο την Παρασκευή. Ναι, σκεφτόμαστε να κάνουμε το πρώτο μας βίντεο και πιο πολύ ίσως να κάνουμε Skywars σε κανένα ξέρω γνωστό σερβερ όπως Hypixel. Ναι. Και... τι άλλα. Ναι. Και θα σας... Ας σας ενημερώσουμε για ό,τι καινούργιο υπάρχει. Ναι. Καλά, μέχρι στιγμή επειδή είμαστε καινούργοι δεν ξέρουμε και πάρα πολλά ακόμα από αυτή τη δουλειά. Αυτό σημαίνει ότι τα πράγματα θα είναι λίγο καταστροφικά, μπορώ να πω. Να, όπως εδώ πέρα το νησί. Δεν πειράζει, μόνο εσύ. Κάντε και κανένα like αν μπορείτε και να με συγχωρέσετε. Αυτά θέλαμε να σας πούμε. Αρχή είναι ακόμα. Θα συνηθίσουμε κάποια στιγμή στην ιδέα ότι ξεκινήσουμε να γινόμαστε YouTubers. Κάποια στιγμή θα αρχίσουμε να κάνουμε και βίντεο μαζί με άλλους YouTubers. Όχι διάσημους βέβαια, γιατί που να τους δούμε. Με YouTubers της κλάσης μας τέλος πάντων. Παιδιά, αυτά θέλαμε να σας πούμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe ή και like. Ή ό,τι άλλο επιθυμείτε. Τσάμπα είναι, μην ανησυχείτε. Για περισσότερα μας βίντεο. Εμείς τα ξαναλέμε την Παρασκευή. Μέχρι τότε, καλό θάψιμο. Πώς κλείνει αυτό ρε?